Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Τι κάνετε? Πανέμορφη η μουσική υπόκρουση και την Αρλέτα την αγαπάνε πολλές γενιές. Είχε ποιότητα. Ακριβώς, έτσι νιώθω κι εγώ. Λοιπόν, υπό τους ήχους τώρα τι να κάνουμε και των τυμπάνων γενικότερα από το εργασιακό. Πάμε να μιλήσουμε γι' αυτό, κυρία Μανολάκου. Έβλεπα εδώ τα καλά της ψηφιακής κάρτας. Στον Ελεύθερο Τύπο έχει ένα ολοσέλιδο αφιέρωμα όπου στο πρώτο εξάμηνο του 2022 θα καταγραφούνται οι ώρες, οι μέρες απασχόλησης, η ορομίσθια αμοιβή, η ώρα προσέλευσης, αποχώρησης, οι υπερορίες, τα ρεπό, τα διαλύματα και τα στοιχεία θα περνάνε ψηφιακά και στο σύστημα Εργάνη. Μάλιστα, σύμφωνα με το δημοσίευμα, και φαντάζομαι ότι είναι διαρροές από το Μαξίμου, θα έχουμε τη δυνατότητα ως εργαζόμενοι να βλέπουμε σε πολύ λίγο χρόνο τι έχει καταγραφεί, πόσο θα πληρωθούμε, το ημερομίσθιο, αν έχει αλλάξει κάτι. Γενικότερα θα έχουμε άμεση σύνδεση μέσω της ψηφιακής κατάστασης που έχει φτιάξει εκεί ο κύριος Πιερακάκης σε σχέση και με το Υπουργείο Εργασίας. Αυτό το μέτρο της κάρτας της ψηφιακής, πιστεύετε ότι είναι καλό ή όχι? Καταρχήν να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καταρχήν να δούμε την ουσία του νομοσχεδίου. Τι θα καταγράφει η ψηφιακή κάρτα? Τη σκλαβιά μας. Δηλαδή, ενώ δουλεύαμε 8ωρο, θα δουλεύουμε 12ωρο. Ενώ υπήρχε αμοιβή στην υπερορία, τώρα θα γίνεται ρεπό. Ότι ενώ το υπερορίες ήταν 120, πάνε 150. Από το Υπουργείο βέβαια λένε ότι, κύριε Μανολάκου, άρα θα τα, πράγματι θα τα καταγράφει, και ξέρετε και τι άλλο θα καταγράφει? Πείτε. Θα καταγράφει και τη διάκριση του ενεργού και ανενεργού χρόνου εργασίας μέσα από την ψηφιακή κάρτα. Τι σημαίνει? Ότι ο εργαζόμενος θα αμείβεται όση ώρα προσφέρει εργασία, με τη στενή έννοια του όρου. Δηλαδή δεν θα καταγράφεται, δεν θα θεωρείται ενεργός χρόνος, εργάσιμος, αμοιβόμενος χρόνος, το διάλειμμα που υποχρεώνεται κάποιος να κάνει. Αυτό έχει κατοχυρωθεί. Ξέρετε, όταν ήμασταν την ίδια περίοδο ευρωβουλευτές με τον κύριο Χατζηδάκη, και τότε ήταν η οδηγία Μπολκεστάιν, που τα συνδικάτα σε όλη την Ευρώπη την ονομάζανε Φράγκεστάιν και γινόντουσαν πολύ μεγάλες κινητοποιήσεις. Πάρα πολύ, και στις Βρυξέλλες και στο Παρίσι και σε άλλες πόλεις. Δηλαδή, ενεργός και μη ενεργός χρόνος, που βεβαίως και η Νέα Δημοκρατία, ακόμα και ο ΣΥΡΙΖΑ το είχε ψηφίσει. Τώρα μιλάμε για το 2007, έτσι. Δείτε πόσα χρόνια πριν προετοιμαζόντουσαν. Έρχεται σήμερα και εφαρμόζονται μέσα από αυτό το τερατούργημα. Και είναι πραγματικά θράσος να παρουσιάζεται σαν φιλεργατικό, όταν, αν θέλετε, και τη συλλογική σύμβαση την ποδοπατάει, ουσιαστικά ενισχύει την ατομική σύμβαση. Και ποιος εργαζόμενος σήμερα με τέτοια ενέργεια μπορεί να επιβάλλει τους όρους τους? Άρα αυτό που εμείς λέμε, ότι πρέπει με τις μεγάλες κινητοποιήσεις και την απεργία την 5η, 10η μήνα, όλη η Ελλάδα να νεκρώσει και να στείλουν το μήνυμα ότι αυτό το αντεργατικό έκτρωμα πρέπει να το πεταχτεί στα σκουπίδια. Απόσυρση τώρα. Η ψηφιακή κάρτα δεν σώζει τίποτε, απλώς καταμετράει τη σκλαβιά. Μιλάμε σκλαβιά. Κυρία Μανολάκου, δώστε μου και εμένα λίγο το χρόνο για να μπορέσω να αρθρώσω ερωτήσεις, για να μπορέσουμε να κάνουμε και ένα διάλογο. Από το Μαξίμου όμως, και καλώντας εδώ στο ραδιόφωνο του Πειραιά βουλευτές από την Νέα Δημοκρατία, αυτό που μου λένε είναι ότι αυτός που θέλει να κρατήσει το 8ωρο μπορεί να το κρατήσει. Και το λένε και βάζουν και τελεία σε αυτό. Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να ισχύσει, και γιατί δεν το πιστεύετε? Ναι. Ποιος μπορεί να διαπραγματευτεί με τον εργοδότη όταν έχει ανάγκη τη δουλειά, και πολλοί κόσμος έχει ανάγκη τη δουλειά? Εδώ το μεροκάματο δεν φτάνει, δεν φτάνει ο μισθός, και αναγκάζονται ακόμα και Σαββατοκύριακα να δουλεύουν. Να πει ότι εγώ δεν θέλω να δουλέψω 10 και 12 ώρες. Εδώ είναι επιβολή με τον πιστόλι στον κρόταφο, στην κυριολεξία. Δεν υπερβάλλουμε. Εξαιτίας της ανεργίας που υπάρχει? Όχι μόνο της ανεργίας, αλλά και της παντοδυναμίας του εργοδότη. Τι θα απαντήσει? Δεν θέλεις? Υπάρχει άλλος και περιμένει στη σειρά.
με την αύξηση του αριθμού των υπεροριών που γίνονται και φτηνότερες. Δεν ανοίγει ουσιαστικά ο δρόμος για την νομιμοποίηση και τις 12 ώρες εργασίας και την κατάργηση ακόμα σε δεκάδες κλάδους και χιλιάδες εργαζόμενους ακόμα και της κυριακάτικης αργίας. Εδώ έχει δίνει τέτοια περιθώρια αυτό το νομοσχέδιο που ακόμα και αυτή με τετράωρη εργασία μπορεί ο εργοδότης να τους λέει έλα 2 ώρες το πρωί και 2 ώρες το απόγευμα. Αναλόγως τη δουλειά που θα έχει, λέτε. Μα βέβαια. Όταν δεν είναι τυχαίο ότι μιλάνε τα συνδικάτα για σκλαβιά. Είναι. Mm-hmm. Καταργείτε το 8ωρο, επιβάλλετε το 10ωρο. Ναι, με το χέρι στην καρδιά. Να σας ρωτήσω και κάτι. Δύο ώρες ακόμα επιπλέον, χωρίς αμοιβή, απλώς θα είναι σε ρεπό. Θα ήθελα λιγάκι, επειδή ξέρω ότι είστε μια νέα γυναίκα η οποία είστε μέσα στην κοινωνία, να μου απαντήσετε το εξής. Πιστεύετε ότι, γιατί έχουμε δει πάρα πολλές απεργιακές κινητοποιήσεις, έχουμε δει και μαζικά κινήματα, αλλά και απεργιακές κινητοποιήσεις οι οποίες στην ουσία δεν αφορούσαν κανέναν ή δούλευαν. Αυτοί που υποτίθεται ότι απεργούσαν, έπαιρναν κανονικά τι παίρνεις από την απεργία τα χρήματα και μπορεί να δούλευαν, είτε να δούλευαν στη δική τους δουλειά είτε κάπου αλλού. Καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει λιγάκι μια ζούγκλα εργασιακή στην Ελλάδα που όταν δεν θέλεις να την πειράξεις δεν ασχολείσαι με αυτή. Όμως όταν έρχεται το κράτος και σου λέει ότι δεν μπορεί να κάνεις απεργία ανά πάσα ώρα και στιγμή και δεν μπορείς να παρακολουθείς συγκοινωνίες, δεν μπορείς να καταστρέφεις, να βανδαλίζεις, δεν έχεις αυτή την παντοδυναμία όταν κηρύσεις την απεργία. Εδώ νιώθω ότι όταν έχουμε πολλά τέτοια ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τα εργασιακά, πια δεν λύνονται με τις απεργίες. Και εσείς ως ΚΚΕ έχετε κάνει και απεργίες πολλές και κινητοποιήσεις και έχετε παλέψει για τα εργασιακά δικαιώματα. Νιώθετε ότι εν έτη 2021 λύνονται τα θέματα με τις απεργιακές κινητοποιήσεις? Θα σας απαντήσω ότι η μορφή, υπάρχουν πολλές μορφές δράσης και μία από τις πιο υψηλές είναι και η απεργία. Ναι, και λέω είναι από τις πιο υψηλές γιατί ο εργαζόμενος θυσιάζει το μεροκάματό του, το ημερομισθιό του, έχει να θυσιάσει. Και λέει ναι, το θυσιάζω αυτή τη στιγμή για να μην μου πάρουν αυτό που έχω κερδίσει, που έχουν κερδίσει προηγούμενες γενιές και μου το έχουν παραδώσει. Άρα δεν κηρύσσονται με ευκολία. Κηρύσσονται με πολλή σκέψη και αφού έχουν προηγηθεί πριν και άλλες μορφές αγώνα. Δεύτερον, θέλετε να θυμηθούμε λίγο ότι το τελευταίο με την κινητοποίηση στο λιμάνι, θα ήθελα να το αποκωδικοποιήσετε και να μου πείτε. Να ολοκληρώσω ναι. Το ερώτημά σας. Ναι, θα σας απαντήσω βεβαίως. Συνεπώς, αυτό λοιπόν το όπλο που έχει απομείνει στο εργαζόμενο είναι στο στόχαστρο και των εργοδοτών αλλά και των κυβερνήσεων. Δηλαδή όταν σήμερα βάζεις σε αυτό το έκτρωμα ότι όταν για να αποφασίσεις απεργία θες 50% και πάνω, που μπορεί να μην υπάρχει, μπορεί η πλειοψηφία να είναι το 43% και ένα 20% να απέχει. Πώς λοιπόν αρνείσαι την πλειοψηφία όταν μέσα από το νομοσχέδιο για τον εκλογικό νόμο σε δήμους και περιφέρειες δέχεσαι να έχει παντοδυναμία η παράταξη που παίρνει 43%. Άρα υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δεύτερον, έχει χτυπηθεί το δικαίωμα της απεργίας και από την προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και συνεχίζεται και ολοκληρώνεται. Δεν ξέρω αν ολοκληρώνεται, γιατί δεν θα αφήσουμε όλοι οι εργαζόμενοι να περάσει και σε αυτό το νομοσχέδιο. Λέει λοιπόν ότι εάν το σωματείο ακόμα και με απόλυτη πλειοψηφία έχει αποφασίσει απεργία, ο εργοδότης έχει το δικαίωμα να σε πάει στα δικαστήρια. Άρα ποδοποτιέται το δικαίωμα του εργαζόμενου και μπορεί να τη βγάλει παράνομη και καταχρηστική. Και έρχεται σήμερα και διορθώνει και ενισχύει ότι και το δευτεροβάθμιο όργανο, εάν σε καλύψει και πει ναι,
σε αυτή την απεργία δεν ισχύει. Να σας πω παράδειγμα, παραδείγματα που μου ζητάτε. Η Πρωτομαγιά. Mm-hmm. Δεν είναι αργία, είναι απεργία. Mm-hmm. Έτσι. Κηρύσσεται από το πρωτοβάθμιο σωματείο σαν απεργία. Και λέει η Κόσκο, η κάθε Κόσκο. Mm-hmm. Έτσι. Δεν αφορά το χώρο δουλειάς. Και γι' αυτό είναι παράνομη. Και λέει το εργατικό κέντρο Πειραιά. Σας καλύπτουμε, ναι, είναι απεργία, τιμώντας το 8ωρο που κερδίσαμε με το αίμα των εργαζομένων στο Σικάγο και συνεχίζουμε και διεκδικούμε συλλογικές συμβάσεις. Ναι. Πώς λοιπόν έρχονται για να το ακυρώσουνε. Άρα τους πονάει το δικαίωμα αυτό το τελευταίο που έχει μείνει της απεργίας, γιατί τους πονάει. Κοιτάξτε, γιατί κυρία Μανολάκο, έτσι όπως το λέτε όμως, για να μπορέσουμε να προλάβουμε και τους ακροατές μας, έτσι όπως το λέτε, είναι ότι κάθε απεργία θα κρίνεται από τον εργοδότη καταχρηστική και παράνομη από τα αρμόδια όργανα. Κυρία Λάπα, πάνω από το 90% των απεργιών που έχουν πάει στα δικαστήρια, συμπτωματικό είναι ότι βγαίνουν παράνομες. Ρωτάω, δηλαδή είναι παράνομοι αυτοί οι εργαζόμενοι. Θέλετε να πάμε και στο λιμάνι τώρα για να που θυσιάζουν mm-hmm. στην κυριολεξία το μεροκάματό τους. Σε ό,τι αφορά την απεργία στις 3 του Ιουνίου, είχαν αποφασίσει τα συνδικάτα να πάνε στις 3 Ιουνίου, το ξαναεκτιμήσανε και είπανε 3 Ιουνίου θα κάνουμε συγκεντρώσεις και θα βάλουμε 10 Ιουνίου την mm-hmm. απεργιακή κινητοποίηση, γιατί τότε θα συζητιέται στη Βουλή. Υπήρξε 1-2 σωματεία που δεν αλλάξανε την απόφασή τους και πήγανε και την υλοποίησανε. Mm-hmm. Δεν μπορεί κανείς να επεμβαίνει στο δικαίωμά τους. Ναι, αλλά δεν είχαν δικαίωμα και οι ταξιδιώτες να πάνε στην ώρα τους. Άλλοι ήταν από νοσοκομεία, άλλοι ήταν με ραντεβού συγκεκριμένα για επαγγελματικές υποχρεώσεις. Αυτή την ενημέρωση έχει υποχρέωση και την κάνει ο πλουκτήτης. Γιατί στις 10 του μήνα θα ενημερώσει και το λιμάνι θα είναι νεκρό. Σας ρωτάω. Συνεπώς, μην πάμε να ρίξουμε το δικαίωμα της απεργίας με ορισμένες εξαιρετικές. Ξέρετε ότι ήρθαν στα χέρια ταξιδιώτες με, να το πω, με αυτούς που σήκωσαν τα πάνω και απεργούσαν και έκαναν τις κινητοποιήσεις. Αυτό σαν εικόνα δείχνει ότι είτε ο κόσμος δεν έχει καταλάβει γιατί απεργούνε, είτε δεν τους αφορά τόσο. Στο τι αποφασίζουν, κανείς θα το ξαναεκτιμήσει. Αυτό το σωματείο που θελήσανε να ξεχωρίσουν mm-hmm. από το συνολικό θα το ξαναεκτιμήσουν. Καταλαβαίνω τι λέτε. Εντάξει. Καταλαβαίνω. Λοιπόν, έχουμε τα εργασιακά. Υπάρχουν κάποιες θετικές διατάξεις, πιστεύετε? Είναι τόσο αντιδραστικό που πρέπει να πάει στα σκουπίδια. Και η επιτυχία της πανεργατικής απεργίας στις 10 του Ιούνιου θα είναι η πρώτη απάντηση σε αυτόν τον πόλεμο που είχε κηρύξει η κυβέρνηση, mm-hmm. αλλά και το κεφάλαιο, γιατί τα θετικά και αυτός που κερδίζει είναι το κεφάλαιο μέσα από την πιο φτηνή αμοιβή της εργασίας. Όταν λέμε ότι από ήλιο σε ήλιο θα δουλεύει ο εργαζόμενος εάν περάσει, είναι γεγονός. Και αυτό δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να το ανεχτούμε, να το δεχτούμε. Αφορά εμάς τους ίδιους, αφορά τα παιδιά μας, αφορά τις επόμενες γενιές. Είναι οπισθοδρόμηση. Και μάλιστα τη στιγμή που η τεχνολογία και η παραγωγικότητα έχουν αυξηθεί, ο σύγχρονος εργαζόμενος του επιβάλλουν να ζει με λιγότερα δικαιώματα από τους παππούδες και τους γονείς τους. Να δουλεύουν πιο εντατικά, με μικρότερο μισθό, με σύνταξη που θέλουν μια ζωή για να την κατοχυρώσουν και να είναι ψίχουλα. Mm-hmm. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Βέβαια, αυτό το νομοσχέδιο έχει και την αποσύνδεση, προβλέπει σε διάταξη για την αποσύνδεση από την τηλεργασία, αλλά εστιάζεται στο ωράριο και στις υπερορίες και στην ορομίσθια αμοιβή, τα προβλήματα τα οποία έρχονται να προσθεθούν στην καθημερινότητα των εργαζομένων. Σωστά. Mm-hmm.
Και η τηλεργασία είναι μία μορφή εντατικοποίησης της εργασίας. Το νιώσανε πάρα πολύ εργαζόμενοι τώρα με την πανδημία. Εξάλλου να σας πω ότι ήταν έτοιμα από το 2019 του Σύνδεσμου Ελλήνων Βιομηχάνων η τηλεργασία, γιατί θα αυξήσει την παραγωγικότητα κατά 50%, δηλαδή τα κέρδη τους. Συνεπώς δεν έχει σχέση με τα... Η τηλεργασία όμως ήταν κάτι που επέβαλε η πανδημία. Ακόμη και οι δημοσιογράφοι που είναι συνέχεια μπροστά στους υπολογιστές, τόσο εντατικά δεν το είχαν δει. Όμως έλυσε και πολλά προβλήματα, δηλαδή δεν συγχρωτίστηκαν, δεν συνοσίστηκαν, ήταν από το σπίτι τους, δούλευαν, δεν διέκοψαν την εργασία τους, γιατί απαραίτητη προϋπόθεση για να έχουμε δουλειά ή τηλεργασία είναι να υπάρχουν και οι επιχειρήσεις. Η τηλεργασία βεβαίως μπορεί να χρησιμοποιηθεί, όχι όμως με αυτή τη μορφή της εντατικοποίησης, και μάλιστα κερδίζει ο εργοδότης, γιατί δεν χρειάζεται να συντηρεί γραφεία, δεν χρειάζεται να αγοράζει. Μπορεί να είναι και καλύτερο αυτό, να μην τον βλέπει συνέχεια τον εργοδότη. Ναι, κυρία Μανολάκη, δεν έχω άλλο χρόνο. Χρησιμοποιεί και τα σπίτια μας και γινόταν αλαλούμ όταν και τα παιδιά είχαν τηλεμάθημα. Άρα το ΚΚΠΑ πρέπει να βάλει και μια διάταξη, να βάλει μια παράμετρο για τις μωμάδες ή για τους μπαμπάδες που είχαν τηλεργασία με τον εργοδότη. Θέλω να σας πω και να σας πω ότι γίνανε και στάσεις εργασίας σε τηλεργασία, κατεβάσανε τους υπολογιστές, βγάλανε τις βρίδες για ορισμένο χρόνο. Φαντάζομαι πόσα μέλη ήρθανε μετά. Και εκεί το εργατικό κίνημα, αν είναι αποφασισμένο, και βεβαίως θα βγάλει την πρίζα, θα κάνει αποσύνδεση. Λοιπόν, ναι. Κυρία Μανολάκου, δεν έχω άλλο χρόνο. Έρχεται το Δελτίο Ειδήσεων με την Κωνσταντίνα Πετούση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλοι μαζί στις 10 του Ιούνιου απεργούμε. Σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλά να είσαστε. Καλημέρα.